Μια πρώτη παρατήρηση είναι ότι η συνθήκη της Λοζάνης δεν υπάρχει. Υπάρχουν περισσότερες συνθήκες, υπάρχει ένα πλέγμα συνθήκων, οι οποίες προκύπτουν από το Συνέδριο Ειρήνη της Λοζάνης, που 22-23, με την ήττα του ελληνικού στρατού, και φτάνουμε τον Ιούνιο του 22 και φτάνουμε τον Ιούνιο του 23. Οι περισσότεροι από εμάς, ακόμα και αν είμαστε επαγγελματίες της διπλωματίας, βλέπουμε τη συνθήκη της Λοζάνης ως ένα κείμενο το οποίο διέπει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Δεν είναι έτσι. Όπως και η συνθήκη των Σευρών επίσης δεν είναι ένα κείμενο το οποίο διέπει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Μας αρέσει να τα βλέπουμε έτσι, ίσως. Και οι δύο συνθήκες, κυρίως η συνθήκη της Λοζάνης, λύνουν ένα πολύ μεγάλο γεωπολιτικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει ήδη από το 17ο αιώνα. Είναι το ανατολικό ζήτημα. Το ανατολικό ζήτημα επίσης έχουμε μάθει να το βλέπουμε τι θα γίνει με το μέλλον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αν δε. Το ανατολικό ζήτημα είναι οι σχέσεις μεταξύ των μεγάλων ευρωπαϊκών δυνάμεων μεταξύ τους. Σε περίπτωση που θα εκπέσει η Τουρκία. Άρα η Τουρκία, όπως και η Ελλάδα, είναι μια αντανάκλαση της πολιτικής των μεγάλων δυνάμεων. Αλλά δεν είναι ο στόχος. Το ανατολικό ζήτημα είναι πώς θα μπορέσουμε να αποφύγουμε τον πόλεμο, τη σύγκρουση μεταξύ Αγγλίας, Γαλλίας, Ρωσίας την εποχή αυτή, την εποχή που έχουμε μία εκπνέουσα descending, πώς το λέει, παρακμάζουσα, μία παρακμάζουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και αυτό μας ακολουθεί μέχρι το 23. Τα προβλήματα βεβαίως είναι μεγάλα, πλέον πέραν των σχέσεων μεταξύ των δυνάμεων. Τι θα γίνει με τα στενά. Ένα τεράστιο πρόβλημα το οποίο απασχολεί τους Ρώσους και τους Τούρκους ήδη από τη συνθήκη του Κιουτσού Καναρτζή. Τι θα γίνει με την παρουσία των ξένων και τα προνόμια των ξένων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, τις λεγόμενες δύο ομολογήσεις. Ποιος θα έχει την εποπτεία επί των Αγίων Τόπων. Όλα αυτά είναι ένα κομμάτι του ανατολικού ζητήματος, το οποίο μέσα από πολλές συνθήκες, κυρίως με τη σύγκρουση Ρωσίας, γιατί ουσιαστικά αυτός που συγκρούεται είναι η Ρωσία με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ούτε με τη Γαλλία συγκρούστηκε ποτέ η Οθωμανική Αυτοκρατορία, ούτε με την Αγγλία, αν εξαιρέσουμε τον Κρημαϊκό πόλεμο. Με αυτόν που συγκρούστηκε και συγκρούταν μέχρι και τον Κρημαϊκό, μέχρι και το 1879 με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου που έγινε μετά Βερολίνου, ήταν με τη Ρωσία. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο η Ρωσία θα μπορέσει να κατέβει στη Μέση Ανατολή και να βγει στις ζεστές θάλασσες, στο Αιγαίο, από τη μια πλευρά. Και από την άλλη πλευρά, πώς θα μπορέσει η Αγγλία να την εμποδίσει να κατέβει στη Μέση Ανατολή και στις ζεστές θάλασσες, γιατί η Αγγλία φοβότανε το δρόμο προς τις Ινδίες. Με κάθε τρόπο έπρεπε να κλείσει το δρόμο της Ρωσίας προς τις Ινδίες. Το ένα μέτωπο ήταν η περιοχή η δική μας, στενά Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειος. Και το άλλο ήταν το μεγάλο παιχνίδι από το Αφγανιστάν. Προσπαθούσαν οι Ρώσοι να κατέβουν είτε από το Αφγανιστάν, είτε από τη δική μας από την περιοχή εδώ. Επετεύθη μια ισορροπία και έτσι είχαμε και τον Ναβαρίνο, το οποίο οδήγησε στην ελληνική ανεξαρτησία. Έχουμε λοιπόν μια ισορροπία δυνάμεων ανάμεσα στις τρεις μεγάλες δυνάμεις. Η Γαλλία απλώς προσπαθεί να μένει στον αφρό. Η Γαλλία αποφεύγει να τις συνθλίψουν οι δύο μεγάλες δυνάμεις, Ρωσία και Αγγλία, καταφέρει να μένει στον αφρό και να είναι επίκαιρη. Και βεβαίως να προασπίζει ορισμένα δικά της συμφέροντα, όπως μιλήσαμε πριν για την Κιλικία, Μέση Ανατολή, Συρία κτλ.
Αυτό λοιπόν είναι η μεγάλη εικόνα που απασχολεί τη συνθήκη της Λοζάνης, η οποία μας οδηγεί στις επιμέρους συνθήκες, οι οποίες και μας αφορούν, οι οποίες είναι, να ξεκινήσουμε από τα πιο απλά και λιγότερο ενδιαφέροντα για μας, τι γίνεται με τις δύο ομολογήσεις, καταργούνται, τι γίνεται με τη Μοσούλη, πάει στο Ιράκ αλλά είναι υπό γαλλική κυδαιμονία. Στο Πατριαρχείο, να γυρίσουμε σιγά σιγά, το οποίο ενδιαφέρει το Πατριαρχείο παρά την αντίδραση των Τούρκων, πλέον μπορούμε να μιλάμε για Τούρκους και όχι για Οθωμανούς. Ο Κεμάλ έχουμε τη μεγάλη εθνοσυνέλευση στη Σεβάστια, έχουμε το νέο όρκο των Τούρκων για την αποκατάσταση των τουρκικών εδαφών, άρα μπορούμε πλέον να μιλάμε και για τον τουρκικό εθνικισμό, άρα μπορούμε να μιλάμε για Τούρκους. Οι Τούρκοι δέχονται να παραμείνει το Πατριαρχείο στην Κωνσταντινούπολη, με θύμα τον τότε Πατριάρχη, ο οποίος αναγκάζεται να φύγει, αλλά το Πατριαρχείο μένει και από εκεί και πέρα ξεκινάει μια ολόκληρη θεωρία στο διεθνές δίκαιο κατά πόσον το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει διεθνές καθεστώς ή έχει τουρκικό καθεστώς. Είναι μια συζήτηση που μπορεί να την κάνουμε μετά. Προχωρούμε στα στενά. Το τεράστιο πρόβλημα το οποίο απασχολεί, θα έχουμε ελευθερία διακίνησης μέσω των στενών ή θα είναι τα στενά αφοπλισμένα και τουρκικά. Η λύση που επιτυχάνεται στη Λοζάνη είναι να έχουμε ελευθερία στα στενά, να έχουμε μια διεθνή επιτροπή για τα στενά, η οποία ελέγχει ώστε η Τουρκία να μην μπορεί να έχει τον έλεγχο επί των στενών. Προχωρώντας τώρα στα νησιά, τα νησιά αποτελούν επιχειρησιακά, πολιτικά μια ενότητα. Ρίξτε μια ματιά στο χάρτη, εάν ελέγχει στα νησιά, η δίωδος από το Αιγαίο είναι αδύνατη. Άρα λοιπόν, εάν τα έχει μία πλευρά, μπορεί να εμποδίσει. Αν τα έχει η δυτική πλευρά, ουσιαστικά εξουδετερώνει το οποιοδήποτε πλεονέκτημα έχει επιχειρησιακό πλεονέκτημα έχει η μικρασιατική ακτή. Οι Τούρκοι τότε ισχυρίστηκαν ότι από τα νησιά του Αιγαίου είχε ξεκινήσει η μικρασιατική εκστρατεία. Αυτό δεν τεκμηριώνεται στο βαθμό που γνωρίζω από τη μελέτη των επιχειρήσεων. Όλα είχαν τη βάση τους στην ηπειρωτική Ελλάδα. Απλώς στα νησιά κατέφυγαν στη συνέχεια προσωρινά οι πρόσφυγες μέχρι να έρθουν στο ελληνικό έδαφος. Τώρα, αν αρχίσουμε να σπάμε, έχουμε μία κατηγορία νησιών που είναι τα Δωδεκάνησα, τα νησιά του Κεντρικού Αιγαίου και τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Τα νησιά του Βορείου Αιγαίου πάνε πακέτο με τα στενά. Ανάλογα με το καθεστώς που θα έχουμε στα στενά, δεχόμαστε και ένα καθεστώς για τα νησιά. Στη Λοζάνη λοιπόν έχουμε αφοπλισμό των στενών και από την άλλη μεριά αφοπλισμό Ήμβρου και Τενέδου που δίδεται στην Τουρκία και λίμνου Σαμοθράκης που δίνεται στην Ελλάδα, παρά το αίτημα της Τουρκίας να πάρει και τη Σαμοθράκη. Αυτή η διάσκεψη των τριών μεγάλων δυνάμεων, κάτι να συμπληρώσω και γι' αυτό, δυνάμεων, των πρεσβευτών των μεγάλων δυνάμεων στη Λοζάνη, απέρριψε αυτό το αίτημα. Και προχωρώντας προς τα κάτω, τα 4 νησιά, έχει ένα μεγάλο θέμα αν αυτά τα νησιά θα είναι σε πλήρη κυριαρχία στην Ελλάδα ή αν θα έχουν μια διαφορετική μορφική, αν θα είναι αφοπλισμένα. Οι Τούρκοι είχαν υποστηρίξει τον πλήρη αφοπλισμό. Εν τέλει, αυτό που έγινε δεκτό είναι ένας μερικός αφοπλισμός, που σημαίνει ότι δεν επιτρέπεται να υπάρχουν οχυρώσεις, δεν επιτρέπεται να υπερίπτανται αεροσκάφη, δεν επιτρέπεται να αυλοχούν μεγάλα πλοία και επιτρέπεται να υπάρχει στρατός τόσος όσος προκύπτει από τις δυνατότητες του νησιού. Εάν, για παράδειγμα, από τη δημογραφική
δυνατότητα της ΣΑΜΟΥ προκύπτει ότι μπορεί να φτιάξουμε ένα τάγμα 100-200 ατόμων, αυτοί μπορούν να είναι. Δεν μπορώ να φέρω και ένα σύνταγμα από την υπηρετική Ελλάδα με άλλους 1.000 ανθρώπους. Αυτό σημαίνει μερικός αφοπλισμός. Για τα Δωδεκάνησα δεν μιλάνε οι συνθήκες της Λοζάνης, γιατί εδώ μιλάμε είτε η συνθήκη για τα στενά, την οποία μιλήσαμε, που πιάνει την Ήμβρο και Τένεδο και Λίμνο Σαμοθράκη, δεν μιλάμε για τα κεντρικά νησιά, για το κεντρικό Αιγαίο, που ήδη είχαν αποφασιστεί με το πρωτόκολλο της Φλωρεντίας και αναγκάστηκε ο Βενιζέλος να επιλέξει μεταξύ Βορείου Υπήρου και νησιών και προτίμησε τα νησιά. Μια άλλη ολόκληρη ιστορία και αυτή μπορεί να συζητήσει κανείς. Δωδεκάνησα ήδη από τον Οθωμανικό Λιβικό πόλεμο τα είχαν καταλάβει οι Ιταλοί. Είχαν και στη συνθήκη των Σευρών και με το πρωτόκολλο συμφωνία Βενιζέλου-Τιτώνη να τα μεταφέρουν, να τα δώσουν στην Ελλάδα. Βεβαίως με την ήττα και την αδυναμία της Ελλάδας να διεκδικήσει τα δικαιώματά της, έκανε η Ιταλία το αναπόφευκτο βήμα και λέει αυτά αλλάξαν οι συνθήκες, δεν έχει πίσω παιδιά Δωδεκάνησα. Άρα τα Δωδεκάνησα μείνανε στην Ιταλία, δεν μας αφορούν για τη συνθήκη της Λοζάνης. Αυτό λύθηκε το 1947 με τη συνθήκη των Παρισίων, πάλι με αφοπλισμό. Εδώ παίζει ένα ρόλο, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι παρατηρητές, η Σοβιετική Ένωση καλείται να παραστεί, μάλιστα με δύο κυβερνήσεις, γιατί υπήρχαν και οι Λευκοί, υπήρχαν και οι Σοβιετικοί. Καλείται λοιπόν ο Τσιτσέριν, τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο οποίος τι έκανε, ευλόγως, υποστηρίξε τους Τούρκους. Γιατί αυτό που ήθελαν οι Τούρκοι βόλευε τους Ρώσους εκείνη την εποχή, άρα υποστηρίξε τους Τούρκους. Στη συνθήκη της Λοζάνης υπήρξε το αίτημα, παιδιά, ποιοι θα συμμετάσχουν, γιατί τα θέματα τα έχουμε λύσει λίγο πολύ. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δούμε τι γίνεται με τα στενά και να δούμε τι κάνουμε με τους δύο μονομάχους, με την Ελλάδα και με την Τουρκία. Λοιπόν, έχει νόημα να καλέσουμε όλους τους άλλους και να ξεκινήσουμε από την αρχή? Όχι. Οι Αμερικάνοι προσεκλήθησαν γιατί όλοι τους έλανε, ο καθένας για δικούς του λόγους. Λένε, παιδιά, εμείς θα στείλουμε παρατηρητή, άστε μας, και στείλανε παρατηρητή. Αυτοί οι οποίοι παίξανε δυναμικό ρόλο ήταν Βρετανοί, Γάλλοι και Ιταλοί, γιατί οι Ιταλοί είχαν μια μοναδική ευκαιρία να επεκταθούν και έχοντας τα Δωδεκάνησα να επεκταθούν στη Μικρά Ασία και προς την, αυτό που λέμε σήμερα, Μέση Ανατολή. Δεν τους βγήκε απόλυτα, γιατί μετά με τις συμφωνίες του 16, το Σάις-Πικό, ναι, πες το. Σάις-Πικό, η συμφωνία, έγινε η κατανομή, οπότε δεν έπαιρνε μεταξύ Αγγλίας και Γαλλίας, οπότε δεν τους έπαιρνε να μπουν μέσα, μείνανε με τα Δωδεκάνησα, αλλά έπαιξαν ένα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί πού απέβλεπαν? Στο μοναδικό κενό. Το μοναδικό κενό, όπως είπε ο κ. Σακελαρόπουλος, ήταν η περιοχή της Σμύρνης. Σου λέει, αν δεν πάνε οι Έλληνες, θα πάμε εμείς. Και βεβαίως, επειδή οι Άγγλοι κυρίως ήθελαν να εμποδίσουν τους Ιταλούς να ανέβουν, γιατί δεν τους βόλευε, λένε τους Έλληνες, δεν πάτε εσείς που είναι και δικό σας, εν πάση περιπτώσει, έχετε κάποιους τίτλους στην περιοχή. Και εκεί αρχίζει βεβαίως η διαμάχη. Έπρεπε να πάμε, δεν έπρεπε να πάμε κτλ. Βεβαίως αρχίζει λίγο πιο πριν, κάτι το οποίο δεν το έχουμε υπολογίσει πολύ, τι κάνουμε με την Ουκρανία και γιατί πήγαμε στην Ουκρανία. Αυτό που έχω καταλάβει από όση μελέτη έχω κάνει για το θέμα είναι ότι πήγαμε στην Ουκρανία για να μπορέσουμε μετά να έχουμε ένα τίτλο να πάμε στη Σμύρνη. Πήγαμε στη Σμύρνη, τη συνέχεια την ξέρετε. Αυτό που παθαίνουμε στο πρώτο έτος της νομικής είναι ότι ο νόμος δεν υπάρχει από μόνος του, νόμος είναι η ερμηνεία. Αυτό ισχύει πολύ περισσότερο για τις διεθνείς συνθήκες, που ο συμβιβασμός είναι εγγενής. Συνθήκη και διπλωματία είναι ένα πράγμα το οποίο πηγαίνει χέρι-χέρι, δεν μπορείτε να το ξεχωρίσετε. Και πραγματικά η γλώσσα της διπλωματίας είναι ρευστή.
είναι αλογική, δεν είναι ναι, ου και άλλο δεν έχει. Ουσιαστικά το κάθε κείμενο, και αυτό όσοι είναι πλησιέστερα προς τη θεωρία των κειμένων, έχουν σπουδάσει φιλολογία, λογοτεχνία, το ξέρουν, ουσιαστικά οι συνθήκες, οι νόμοι είναι μία διαπραγμάτευση, μία ενασχόληση με κείμενα. Ενασχόληση με κείμενα σημαίνει καταλαβαίνω. Ο καθένας καταλαβαίνει διαφορετικά. Και γιατί καταλαβαίνει διαφορετικά? Γιατί φέρει ένα βάρος, το οποίο το λέμε συμφέροντα, το οποίο το λέμε κουλτούρα, το οποίο το λέμε μνήμη, το οποίο το λέμε ιστορία, το λέμε όπως θέλετε. Σημασία έχει ότι είναι αδύνατον να έχουμε την ίδια αντίληψη για το ίδιο πράγμα. Αυτά που λέει ο Ερντογκάν και αυτό που λέει και ο Υπουργός Ενέργειας είναι μία προώθηση στο μέλλον αυτού που είχε γίνει τότε. Αυτό που είπανε τότε ήτανε. Τότε, μην ξεχνάτε, δεν υπήρχε δίκαιο θάλασσας. Αυτό που υπήρχε ήταν η ελευθερία των θαλασσών. Ωραία. Αλλά τότε δεν ξέρανε τι είναι η υφαλοκρηπίδα, δεν ξέρανε τι είναι offshore drilling, δηλαδή, πώς το λέμε, γεώτρηση στη θάλασσα, δεν ξέραν τέτοια πράγματα. Άρα και τότε μάλιστα η κυριαρχία ήταν η βολή πυροβόλου. Δηλαδή όσο φτάνει το βελληνικές πυροβόλου, τόσο έχεις χωρικά ύδατα. Μετά σιγά σιγά με τις νέες τεχνικές αρχίσαν και μιλάγανε για 6 μίλια, φτάσαμε το 82 να μιλάμε για 12 μίλια. Εμείς ακολουθούμε, αν θέλετε, μια ιστορική ερμηνεία της Λοζάνης. Οι Τούρκοι προσπαθούν να την προσαρμόσουν στα σύγχρονα δεδομένα, να βρουν κάτι στη Λοζάνη ή να μην βρουν κάτι στη Λοζάνη που να έχει σχέση με τα σημερινά. Αυτό που προσπαθούν να πούνε, ειδικά αυτό που λέει ο Ερντογκάν, που είπατε το τελευταίο, ότι ξέρεις, φωνάζεις από την Σάμο και σ' ακούει απέναντι το Κουσάντας ή τι είναι. Όντως είναι έτσι. Άμα πάτε μια ματιά εκεί στη Σάμο, φου κάνεις και έρχεται ο άλλος. Με τη βάρκα. Λοιπόν, αυτό είναι σωστό. Αν ακολουθούσε κανείς την αρχή της γεωγραφικής εγκύτητος, πιθανόν να είχαμε ένα άλλο αποτέλεσμα. Αλλά αυτό που ακολουθούμε είναι ακολουθήθηκε τότε, ήταν της επιθυμίας του πληθυσμού, ήταν της εθνικής συνείδησης. Και η εθνική συνείδηση στα νησιά του Αιγαίου ήταν αναμφισβήτητα και είναι ελληνική. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Προσέξτε. Δεν ενδιαφέρονται οι Τούρκοι να πάρουν το νησί. Το κάνουν τι? Να πάρει ο Τούρκος το Καστελόριζο να το κάνει τι? Να πάρουν τα ήμια να τα κάνουν τι? Ως ήμια. Ως 500 άτομα στο Καστελόριζο και μερικά τετραγωνικά μέτρα στα ήμια. Τι να τα κάνει? Αυτό που θέλει είναι τα δικαιώματα που παρέχει. Και όλη αυτή η επιμονή στην αμφισβήτηση, που ενδεχομένως δεν είναι αμφισβήτηση, της Λοζάνης, είναι να δούμε τι θα κάνουμε με το Αιγαίο. Είναι, αν θέλετε, πιο πολύ το νερό και ο βυθός παρά το νησί καθ' αυτό. Εάν τα βρούμε, η θεωρία τους, στο νερό και στο βυθό, από εκεί και πέρα το ποιος έχει το χώμα δεν μας νοιάζει. Και αυτό συμβαίνει στο Αιγαίο και τώρα πια που κατεβαίνουμε κάτω, που φεύγουμε από τη Λοζάνη, πάμε στην Ανατολική Μεσόγειο. Εκεί τα πράγματα αρχίζουν και μπερδεύονται. Το Καστελόριζο κλείνει όλο τον κόλπο, αν το δείτε, της Αμάσιας. Έχετε την Κύπρο από την άλλη μεριά, η οποία επίσης κλείνει όλη την νότια Τουρκία. Οπότε ουσιαστικά η Τουρκία με όλη αυτή τη μεγάλη τη land mass, τη χερσαία, την τεράστια, ουσιαστικά δεν έχει οικονομικό και γεωπολιτικό αντίκρισμα. Λοιπόν, αυτό που προσπαθούν να πετύχουν δεν είναι η αναθεώρηση της Λοζάνης, αλλά η ενσωμάτωση στη Λοζάνη δικαιωμάτων που απορρέουν από νέες μορφές οικονομικής κλπ. Εκμετάλλευσης. Έτσι πρέπει να το δει κανείς. Άρα, αν θέλετε να πάω ένα βήμα παραπέρα, προσέξτε, αυτή τη στιγμή είμαι επιτιμία, όπως είπε, δεν εκπροσωπώ κανένα, εκπροσωπώ τον εαυτό μου, συνεπώς μπορείτε να χτυπήσετε εδώ, αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν,
αυτό που επιδιώκουν οι Τούρκοι είναι ακριβώς να δουν στο συνοριακό, στο εδαφικό καθεστώς που δημιουργείται από τη Λοζάνη και δικά τους δικαιώματα. Να εντάξουν δηλαδή το σύγχρονο δίκαιο της θάλασσας μέσα στη Λοζάνη. Αμφισβητούν δηλαδή τη Λοζάνη όσον αφορά τα δικαιώματα στη θάλασσα που δίνει στην Ελλάδα. Και συνεπώς αυτό που λέει επίσης ο Ερντογκάν είναι, παιδιά, νικήσαμε το 22 για να μας έχουν στριμώξει έτσι. Αν κάνετε την πολιτιστική στροφή και αντί να δείτε το όλο πλέγμα σχέσεων από την πλευρά της δυτικής πλευράς του Αιγαίου, τη δείτε από την ανατολική, θα δείτε ότι γεωπολιτικά, πολιτικά, εθνικά αν θέλετε, όχι εθνικιστικά, ο Ερντογκάν έχει ένα point, λένε οι Αγγλογάλοι, δεν μπορώ να το πω ελληνικά, για να μην το πω έτσι, ναι. Οπότε απάντησα σε εσάς, δεν είναι από αυτά που θέλω να πω εγώ. Εντάξει, πάμε.